Θες να ασχοληθείς με τη θάλασσα, να γίνεις κυβερνήτης σκαφών αναψυχής? Έλα μαζί μας στις σχολές Ωμέγα. Είσαι γυναίκα και θέλεις να ασχοληθείς με το χώρο της ναυσιπλοείας? Έλα να εκπαιδευτείς στις σχολές Ωμέγα. Έλα κοντά μας. Θες να κάνεις το όνειρό σου πραγματικότητα? Έλα μαζί μου στις σχολές Ωμέγα. Εφόσον θες να έρθεις στις σχολές Ωμέγα, μπορώ να σου πω τι θα βρεις. Θα βρεις τη λύση σου. Εσύ θα μας υποδείξεις τι θέλεις και εμείς θα σου πούμε τι μπορείς να κάνεις. Θέλεις να κάνεις κάτι διαφορετικό στη ζωή σου? Οι σχολές Ωμέγα είναι εδώ για να σε βοηθήσουν να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου και να δημιουργήσεις μια καριέρα μελλοντική με αξιώσεις καλύτερες από αυτούς που φαντάζεσαι ή από αυτές που τυχόν έχεις δει. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Ίδρυμα Στέλιος Χατζιωάννου για τις υποτροφίες και την ευκαιρία που δίνει σε νέους που θέλουν να σπουδάσουν στην ειδικότητα των κυβερνητών σκαφών αναψυχής, που έχουν δυσκολίες και δεν μπορούν να επιλέξουν ένα χώρο, μια καριέρα στον χώρο του θαλάσσιου τουρισμού. Τους ευχαριστούμε που μας δώσαν την ευκαιρία και επέλεξαν την Omega Yachting Academy, το Ίδρυμα Στέλιος Χατζιωάννου, να υλοποιηθούν αυτές οι υποτροφίες. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Στέλιο Χατζιωάννου. Είχα μια εργασία το 1996 στο Πανεπιστήμιο της Αγγλίας που μου είχαν βάλει για την British Airways ότι απέλυσε 3.000 κόσμο και για ποιο λόγο. Η αιτία ήταν η EasyJet. Η EasyJet ανέτρεψε όλη την αεροπορία, άλλαξε τελείως όλος ο αεροπορικός χώρος διεθνώς και ο λόγος ήταν η EasyJet. Και ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, γιατί εξελίχθηκα στην αεροπορία από αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό νέα παιδιά να μπουν σε έναν από τους δύο βασικούς πυλώνες της ελληνικής οικονομίας, που είναι η ναυτιλία. Είμαι εξαιρετικά ευτυχής που βλέπω ότι οι άνθρωποι σαν τον Στέλιο Χατζιωάννου βοηθούν αυτά τα νέα παιδιά και ειδικά τα παιδιά με μικρότερη οικονομική δυνατότητα ή παιδιά που οι οικογένειές τους αντιμετωπίζουν κοινωνικά προβλήματα, να μπουν σε ένα χώρο που θα τους εξασφαλίσει και την γνώση αλλά και την οικονομική άνεση. Η διαφορά που κάνουμε εμείς ως το πρώτο ιδιωτικό ΙΕΚ που ιδρύθηκε στην Ελλάδα, το ΙΕΚ Ωμέγα, είναι ότι προσφέρει πολλά επιπλέον μαθήματα πέραν των υποχρεωτικών, όπως είναι τα μαθήματα για το VIP Hosting που αφορά του service, όπως είναι τα μαθήματα μηχανολογίας σε συνεργασία με τον CEMEX, οι πρώτες βοήθειες και ένα σωρό ακόμα, τα οποία δεν είναι υποχρεωτικά, αλλά εμείς θα έχουμε εντάξει ώστε οι απόφοιτοί μας να έχουν αυτό το κάτι παραπάνω που χρειάζεται αυτή τη στιγμή η αγορά. Εμείς ψάχνουμε ανθρώπους οι οποίοι θα είναι αποφασισμένοι, θα είναι σοβαροί, για να γίνουν αντίστοιχα σοβαροί επαγγελματίες στον χώρο των σκαφών αναψυχής.